δεν σου κάνω ζήλιες. Σε κάνω πίλιες, σου πω κάτι πατρανά. Ακούω όλες τις μουσικές, τροχές, μαγιές. Ακόμα και μεγιές, τρελέ μου έρωτα μεγιές. Πουλάω μαγιές, σε ψεύτω μαγιές. Τους μάζω στην πληγή, αλαντικές. Τα καλικές, είμαι αλκοολικές. Πολικές, είμαστε τα λίγες. Και εσύ πιέμες με βοηθητικές. Πήγες αγγλικές και αγγλικές, αυτά τα κύλμα δεν βρήκες. Τι δικιά σου, την απάντα, μα πάντα ποτέ δεν νίκες. Όταν γεννήσει δικιά σου, κρατά μου ένα με μπήκες. Ως τότε κι άκου φυλακά στην μπαμπά σου μου μου κάνει κλίκες. Το κατακτώνιο και το τρως. Πως είναι στο τρέλος να ψωθώς. Και κι αυτός τρέλος λυρισμούς. Πού με πας Γιονός. Το κατακτώνιο και το τρως. Πως είναι στο τρέλος να ψωθώς. Και κι αυτός τρέλος λυρισμούς. Τρελάρας από κούνια και σαν ζουζούνια. Δεν τρώω ποτέ γουρούνι γιατί βάζει είναι γουρούνια. Δεν πήκε ο Everlast, τα πάντως βγάζω fame. Είμαι σαν το Cyber. Αυτός που θέλει τελίτσες και δένει. Που το πακόψε τις βρίσκες παλιές και τι δεν βγαίνει. Si ωραία κοιμωμένη. Πάνω στις λούπες όλα πρόσα και κακό τα του. Και σου παλούπες παραμένω θεός της σατάνας. Καλύτερη μου κλουμπή τα 30 χρονών μαλάκας. Φίλοι από το τούτσιο καλακάς. Παγάθηκαν τις θεοκόπουσες κατάς και όλες εσύ κάψικος. Το κατακόνιο και το τους. Πως είναι το στάδρελος να ψωθούν. Και κι αυτός τρελούς λυρισμούς. Πού με πας Γιαννός. Το κατακόνιο και το τους. Πως είναι το στάδρελος να ψωθούν. Και κι αυτός τρελούς λυρισμούς. Τίλι, δείχνω πολύ καυτίλι. Δώσε μου το παίζα φίλοι, τους έχω στείλει. Στυλ που πικτήλι, το όποιο και από τη στήλη. Θα σε στείλει, σε το ποχλαερό με καρδιοφίλι. Να δεις τα ραδίκια από τα ζώα, σε τα τετράποδα. Τα 15 τρέχωνα, από τα σετάμωνα. Πρέπει λάδι, πας στα βουνά, στο ντουσιέλα. Πέρα για τη φανέλα, όχι για την ταμπέλα. Το που κάνετε και το λέτε εμπορικό. Είναι αυτά που μάθαμε από το δημοτικό. Πόπι να τόπι, λόλε να μήλω. Που και ούπου, τσου και άτσα. Δώσ' μου μια διεύθυνση για να σου τη στείλω. Μπράβο. Καλά τα λέμε. Άλλη κρυοκολιά να πω, άλλη. Όχι, Ναι! Άντε να πω το κλασικό. Ποιοι έχουν βγάλει κομμάτι για το πουλάκι τους και παίζει σε όλα τα κλακ της Ελλάδας. Μιλάνε για το πουλί τους και παίζει σε όλα τα κλακ. Ποιοι? Family! 10 χρόνια εδώ φτάνω. Και τι λένε, ποιος τι λένε. Μιλάνε για το πουλάκι τους λοιπόν και λένε τόσα χρόνια εδώ, δυνατά σε χτυπώ. Χωρίς διαλύματα καθόλου ούτε ένα ρεπό. Δεν κάνω διακοπές, σου δίνω αυτό που θες. Πώς μου ψηλαγραφείς. Λοιπόν, το επόμενο είναι ποιο, Πιάνκος εισαγωγή. Α, για τις Μπαργούμαν. Κάπου είναι μια Μπαργούμαν εδώ ψηλο γιουργιουλέ. Θα τα αφιερώσουμε στην Μπαργούμαν λοιπόν που φοράει τα τρελά της σήμερα. Κάπου εδώ είναι μέσα κάπου. Για πάμε. Το κομμάτι αυτό λέγεται θέλω να αγαπήσω την Μπαργούμαν με αγάπη δηλαδή. Για να πούμε. Είναι πίσω του νύχτη, σαν το αρματού με τα βατήλες όταν βλέπω στις καμπύλες το τατού. Χορεύει τα καπατού, πεπίτα, πατούπα, μου σηκώνει το υπού, από τα καλούπα, από δεξιά πατιά, τα κατατούπες. Θέλω να τη δώσω, φιλούπες στις ζιζούπες. Αυτό το κορδόνι, πάνω στα τόνι, είναι στο χτύπημα, κάτω από τη ζώνη. Τα κύλη σαν την Ατζελίνα Τζολί. Περεφίζει με καπλάτιζει πολύ, στα πιο της μάτια βλέπω τον Αγγελίνο και την πουλιά. Πού να σου πω γιατί βλέπω στα καπούλια, και κάτι ποτέ σαν